μαύρη πόρτα, παιδιά, η δικιά μου, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Ήταν η αγαπημένη. Βασικά και η κόκκινη μου άρεσε, αλλά η μαύρη νομίζω ήταν αγαπημένη μου, Ναι. παιδιά. Γιατί μου λέει τέλος πάντων αυτός ο φίλος μου να μου κάνει το τεστ, μπλα μπλα μπλα. Του λέω λοιπόν, είμαι έξω, του λέω και βλέπω, είναι βράδυ. Είμαι σε ένα εξωτερικό χώρο που έχει πολύ ομίχλη και βλέπω απλά σκοτάδι και ομίχλη. Και υπάρχει μπροστά μου ένα τεράστιο, ας πούμε, κάγκελα, τα οποία πηγαίνουν επάπρον αριστερά και δεξιά, είναι τεράστια και μαύρα και χοντρά. Και μου λέει αυτός ο φίλος μου, μου λέει, νιώθεις ότι κάτι σε περιορίζει, υπάρχει κάτι που σε περιορίζει. Του λέω, όχι, του λέω, δεν νιώθω ότι αυτά τα κάγκελα είναι εκεί για να κρατήσουν εμένα μέσα, είναι εκεί για να κρατήσουν κάτι άλλο απ' έξω από μένα. Creepy! Και όταν μου είπε τι σημαίνει, παιδιά, είχα να ταιριάζει φουλ, είχε σηκωθεί η τρίχα κάγκελο, προφανώς. Αλλά